Έσωρε μου κάτε, έσωρε μου κάτε. Μωρές, διέργε. Μωρές ο δικηγόρος, ο γραμματικέντεο. Αμέσως, τα ρεβέρι πλάκωσε. Ω, καητόφωνε, ω, πατάτα. Δεν μου να συγχούνται με κατάλαβα. Εσείς από αυτούν, εσείς από αυτούν, λέω. Ποιος από αυτούν, μωρέ. Εδώ κατάλαβες που κάνετε χρήες. Τι πράγματα έχεις. Ήρθαν να κάνω τη χρία με κατάλαβες. Τη χρία σου. Ανάς. Τραυμάρα τόσες πειραρίες πέρασε. Εδώ είσαι να κάνεις τη χρία σου. Μα ψυχούνε με παπά να κάνεις τη χρία. Πρέπει να έχεις κάνει τίποτα στο καλαμάρι. Μα εφεύγα από εδώ σου μιλάω. Εδώ γράφουνε γράμματα. Αυτό το θέλω να κάνω που να πάρει από το γονέο σου άτιμα να γράψει και εγώ γράμμα, κατάλαβες. Ωραία γράμματα είναι να γράψεις και λέει θέλει να κάνει τη χρία σου. Una mezz'oretta per accoglienare, sa che sta smorando il culetto campanario con una sassi. Si chiami Doleno con da Postoni, come lo Stato del buffo. Ecco, da Anastasio. O con Dimitrio. Ya lei che sono mastro architetto. Lei. Με λένε στον Διονύσιο Φρίγκο αγαπητοί ποντεγέλια από μέσα από τον Τάντα, αδερφός του άτομου πάνω χωρίο, κάτω χωρίο. Ο Νίμες Προμοναρίου δίπλα στο ποταρέλι που δεν άφησε πάγκο μάκο τετέσιμο, να πει στον αδερφό μου το άτομο. Ρε. Μα πονά θέμα στο γονιό σου. Μα τι για να φωνάζεις έτσι μωρέ. Πουλάνε και με τη μάρκα, ούλο παπουριές θα βγάλει. Ούτε έτσι πες πασιβανία δεν σε σώνει. Μα δεν θα πω την ποινωμή μου. Ωραία, πια πήγες και 3 μέρες θα σκύλος περδικός στη γενιά σου. Ποντέγια. Έλα, λέγε. Με λένε στον Διονύσιο Φρίγκο αγαπητοί ποντεγέλια από μέσα από τον Τάντα. Στάσου μωρέ, με σκητρίνησε. Λέγε τώρα, λέγε. Με λένε στον Διονύσιο. Στάσου. Στον Διονύσιο Φρίγκο. Αγαπητοί ποτέ. Ας, αγαθή ποτέ αγγέλου. Από μέσα. Ας, από μέσα από το Τάντα. Αδερφός. Ας, αδερφός Τάντα. Πάνω χωρίο, κάτω χωρίο, μονίμα του Μοναρίου, δίπλα στο παταρέλι που δεν είναι ο σκύλος περδίκος σκύλο καγράουλια. Κατάλαβα που είναι το διπλό κρεμασμένο δίπλα στο παταρέλι απάνω. Το οποίο στο αδερφού μου του άδει να καλέσει μεγάλη αποτεμέτα και να πάει με στη μεγάλη περιβόλια μέσα που είναι πρόκολα, προκολίες, σακουλίες, πεπονίες, κολοκυθίες, κατάλαβες για πουλα τάγκη. Να μαζέψει πουλα τα φορικά του πήρε διέρε του γονέου σαν θέλω τον αφέντη τον Λουμπάρδο και θέλω να έχω μπαξέ που να μην τον έχει κανένα στην περιβόλια. Κατάλαβες τον τάδε να είναι η μεγαλύτερη περιβόλια. Κατάλαβες. Μα δεν χωνεύεσαι με κυτρίνεις μας πασπά θέμα το γονιό σου. Αγάγια, αγάγια. Καμιάς που γίνεται. Γεια σου.